Γεια σας αγαπητές μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα κάνουμε κολοκοτές. Έχω πάρει την κόκκινη την κολοκύθα, έχω αφαιρέσει τη φλούδα, τα σπόρια από μέσα και ή θα την κόψω με μικρά κυβάκια, ενός εκατοστομέτρου μικρά, ή και πιο μικρά. Ή θα τα τρίψουμε στο χοντρό του τρίφτη και θα γίνει αυτό. Έχουμε τρίψει την κολοκύθα μας, την κόκκινη. Θα της βάλουμε λίγο αλάτι, ένα κουταλάκι. Θα βάλω μισό φλιντζάνι μπλιγούρι, κυπριακά το λέμε μπουρκούρι. Θα βάλω, είναι προαιρετική ζάχαρη. Εγώ θα βάλω και μια κουταλιά ζάχαρη. Θα βάλω μισό φλιντζάνι ελαιόλαδο περίπου, θα το ανακατέψω, να δω αν το τραβήξει, αν το χρειαστεί. Αν δούμε και δεν το χρειαστεί όλο, δεν θα το βάλω, αλλά το χρειάζεται νομίζω και να το βάλω. Είναι η γεύση στα φαγητά μας το ελαιόλαδο. Θα βάλω την κανέλα μου, εγώ βάζω αρκετή κανέλα, έτσι μια κουταλιά θα τη βάλω εγώ. Αλλά αν δεν σας αρέσει πολύ η κανέλα, μπορείτε να μην βάλετε τόση. Θα τα κάνετε όσες θα κάνετε για πρώτη φορά και θα το προσαρμόσετε στις δικές σας προτιμήσεις και γεύσεις. Και το πιπέρι. Και αυτό είναι προαιρετικό. Εμένα μου αρέσει να είναι λίγο πικάντικες. Έχει που βάζουν, έχει που βάζουν, εμένα μου αρέσει να έχω. Και αυτό είναι όσο θέλετε εσείς. Εγώ έχω ετοιμάσει από βραδύς τη γέμιση για τις κολοκοτές μου, με όλα τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω αύριο, εκτός από τα σταφιδάκια που θα τα βάλω αύριο. Θα τη βάλω στο ψυγείο κάποιες ώρες, πρέπει να την κάνουμε κάποιες ώρες προηγουμένως για να τραβήσει το πληγούρι μας. Τώρα δεν φαίνεται μέσα, αλλά αύριο θα φανεί μέσα, θα φουσκώσει, θα ανοίξει. Μάλιστα. Πρέπει να μην τρώμε τις κολοκοτές και να νιώθουμε μέσα το πληγούρι ομό. Και γι' αυτό τα βάζουμε από τη νύχτα, ή αν δεν μπορείτε από τη νύχτα, κάποιες ώρες όμως, 4-5 ώρες είναι καλύτερα. Έχει ανοίξει το πουρκούρι μου εδώ. Τώρα θα προσθέσω, επειδή μου αρέσει να είναι πικάντικα και αρωματικά, στη γεύση θα βάλω άλλο λίγη κανελίτσα. Μου αρέσει πάρα πολύ κανέλα και θα βάλω ακόμα λίγο πιπέρι. Είναι περιορέξεως κολοκυθόπιτα που λέω εσύ, ακριβώς αυτό φτιάχνει. Να βάλεις τα σταφιδάκια. Ναι, να βάλω και τα σταφιδάκια μου. Τώρα είναι δικής μου παραγωγής και αυτά, όπως και η κολοκύθα. Όσα θέλουμε βάζουμε. Έτσι θα την παρηγεμώσω και εγώ. Να είναι σταφιδάκια από σουρτανίνα που έχω από... μέσα. Ναι, την οποία έχω κάνει τώρα το καλοκαίρι. Τρώμε την κολοκοτή χωρίς πρόβλημα με κουκούτσι. Ναι, είναι σουρτανίνα. Δεν έχουν συγκουκούτσια αυτά μέσα. Κάναμε ωραίες σταφίδες φέτος και έτσι θα την χρησιμοποιήσω. Ναι, θα κάνω τη ζύμη μου. Τελειώσαμε με τη γέμιση. Τώρα, φίλες μου και φίλοι μου, συνεχίζουμε με τη ζύμη. Έχω βάλει 5 φλιντζάνια, 1 κιλό χωριάτικο αλεύρι και 1 φλιντζάνι φαρίνα και θα το ανακατέψω. Θα χρησιμοποιήσω μισό φλιντζάνι ελαιόλαδο, λίγο αλάτι και 2 μεγάλες κουταλιές γιαούρτι. Και το νεράκι μου όσο πάρει. Ένα λεπτό, Μιχάλη μου. Θα ρίξω το ελαιόλαδο μου και θα το ανακατέψω να γίνει ψίχουλα. Εμείς λέμε να το ριζάσουμε. Στην Κύπρο λέμε να το ριζάσουμε. Έτσι. Σαν το ρύζι δηλαδή. Ναι, έτσι. Ακριβώς. Έτσι, να γίνει μικρά ψίχουλα. Να το γύρνουμε λίγο, ένα ανάγκη να το γύρουμε όλο μαζί, να ελέγχουμε την κατάσταση. Κατ' ακρίβεια το αλάτι έπρεπε να το βάλω πριν να το ριζάσω. Βάλουμε ένα κουταλάκι κοφτών άλας. Θα βάλω 2 μεγάλες κουταλιές γιαούρτι. Το γιαούρτι πάλι είναι προαιρετικό. Εγώ το χρησιμοποιώ, γίνεται πιο ωραίο το φύλλο, πιο αφράτο με το γιαούρτι. Και θα το ζυμώσω. Λίγο πάλι βάζουμε το νερό, να γίνει μια ζύμη που να μην κολλά στα χέρια μας και να μπορούμε να την ανοίγουμε φύλλο. Επομένως το βάζουμε σιγά σιγά. Δεν έχει σημασία αν είναι
χλιαρό ή κρύο. Εμένα είναι λίγο χλιαρό. Προτιμώ να γύρνω λίγο να το ελέγχω. Δεν ξέρω αν προσέξετε, κάτω από τη λεκάνη μου έχω βάλει ένα πλαστικό πετσάκι. Έτσι με βοηθά να μην στριφογυρίζει και να κάθεται. Έχει τριβή και να Ναι. μην γλιστράει. Ναι, να μην γλιστράει. Επειδή η επιφάνεια μου είναι και γλιστερή εδώ, προτίμησα να βάλω αυτόν το πλαστικό πετσί. Αν μπορείτε και την πλάθετε με το ένα στο σχέρι, καλό είναι. Ελερώνετε το άλλο. Αν χρειαστείτε κάτι να βάλετε. Και όπως έχουμε πει, η λεκάνη μας πρέπει να την καθαρίζουμε, δεν πρέπει να μένουν υπολείμματα από εκεί από εδώ. Αν χρειαστούμε ακόμα λίγο αλευράκι, έχουμε το χέρι μας καθαρό. Αν είμαστε μόνοι μας και δεν έχουμε βοηθό, δεν υπάρχει λόγος να λερώνουμε τα πάντα. Πάντα λέω, δεν θέλω να λερώνω πολλά πράγματα και μετά ένα βάσανο να τα καθαρίσεις. Έγινε ένα ωραίο ζυμαράκι και θα σας δείξω και έναν άλλον τρόπο που κάνω εγώ τις κολοκοτές. Τώρα θα τα αφήσουμε, θα το σκεπάσουμε και θα τα αφήσουμε περίπου μισή ώρα. Πρέπει να αφήνουμε το ζυμαράκι μας να ξεκουράζεται για να πλάθεται πιο ωραία. Και θα συνεχίσουμε να ανοίξουμε τα φύλλα μας και να κάνουμε τις κολοκοτές μας. Τώρα είναι φθινόπωρο, είναι εποχή τους. Έχουμε φρέσκα, ωραία κόκκινα κολοκύθια. Είναι πολύ ωφέλιμα. Δείτε τη λεκάνη μου, φαίνεται σαν να είναι πλημμένη. Και θα τα σκεπάσω με μία μπετσέτα. Ανοίγουμε φύλλα, μακρόστινα. Να κάνεις το Τυλιχτό. τυλιχτό πρώτα. Ναι. Και θα σας δείξω και από την άλλη. Εγώ νομίζω ήταν να κάνεις τα Ποια? κλασικά. Να κάνω και Τα κλασικό. συνηθισμένα Εντάξει. πρώτα. Να κάνω μια μποτσίνη για την πάρω μέσα. Ώστε να κάνεις την πατέντα σου. Κλείνουμε το. Και θα το κλείσουμε όπως κλείνουμε τις κολοκότες. Και πάει στο σινί. Ναι. Βάλεις λίγο ελαιόλαδο στο Ναι, ταψί σου. έβαλα λίγο ελαιόλαδο από κάτω. Το Στο μεταξύ, ό,τι size θέλετε, τις κάνετε τις κολοκότες. Μπορεί να τις κάνετε μικρούλες, μπορεί πιο μεγάλες. Τούτον το φύλλο που με το γιαούρτι γίνεται πολλά ωραία. Οπότε ανοίγω φύλλα, θυμούμε τη μάμα σου. Ανοίγουν το πράγμα έτσι. Καταφέρνει, τα έρχονται στρογγυλά. Βάζουμε τη γέμιση μας, ένα-δυο κουταλιές. Τη σκεπάζουμε έτσι. Την πατούμε έτσι με τα χέρια μας. Έτσι, κάτσι. Και μετά διπλώνεις το εδώ, λάκτια ναι, έτσι. και την κολλάς, πιέζεις Ναι, το να κολλήσει. ναι. Αυτή είναι η κλασική. Ωραία, τώρα Και άλλη θα τελευταία. συνεχίσεις με Ναι, στριφτάρια σε στριφτάρια και την να κλασική γεμίσει και θα τα βάλουμε στο το φούρνο μας. ταψί και όσο ζυμάρι περισσέψεις θα το κάνεις τέτοιες κλασικές. Ναι. Θα την αλείψω με λίγο ελαιόλαδο. Σκέτουν ελαιόλαδο. Ναι. Πάνω, όπως έχω και βάλει από κάτω στο ταψί μου, θα βάλω και από πάνω. Και κανέλα από πάνω. Μπόλικη κανένα. Έρθε πολύ τώρα. γέμιση Εντάξει. και από πάνω. Στην τυλιχτή, στην άλλη δεν θα βάλω ούτε λάδι, να βάλω ούτε κανέλα. Στις Α. κλασικές του, την έτσι την κάνω. Αυτή. Ωραία. Και πάει στο φούρνο τώρα. Ναι, στους 175 βαθμούς. 175 στον αέρα. Στον αέρα. Είναι σε όπατο του στις χάρες. Θα περιμένουμε. Οπότε τώρα το υπόλοιπο ζυμάρι και η υπόλοιπη γέμιση να την πούμε. Θα την κάνεις Τη παραδοσιακή. όλες το ίδιο μέγεθος για να ψηθούν Ναι. Πάνω σε αυτές δεν θα βάλω ούτε λάδι, ούτε κανέλα. Και κολλά το ζυμαράκι μας, το αλευρώνουμε. Εδώ. Το αλευρώνουμε. Έχουμε δίπλα μας το αλεύρι. Το αλευρώνουμε. Θέλουμε να έρθει τελείως έτσι ωραία σχηματισμένη. Χρησιμοποιούμε και το τροχούι μας. Αν μας έρθει. Ως συνήθως έρχεται, αλλά τώρα εντάξει. Δεν μας ήρθε τέλεια. Και επειδή θέλω να είναι όμορφες, έχω το τροχάκι μου. Την κλείνουμε από πάνω. Έτσι. Την πατάμε. Πατάμε εδώ. Αν δούμε ότι είναι πολύ τούτο, για να μην είναι πολύ ο γερός, μπορούμε να κόψουμε ακόμα λίγο. Έτσι λοιπόν τους αρέσει να είναι πολύ το ζυμάρι
Και κάνουμε αυτό το στρίφωμα, να πούμε, τούτο το έτσι. Το δέσιμο έτσι. Να το. Βοηθούμε και με το άλλο μας το χέρι. Να το. Στον αέρα, στους 175, στον αέρα. Στα 50 λεπτά, ταξίδα την και ένα-δύο φορές. Η κανέλα τούτα. Ναι. Όχι, μια χαρά είναι, φαίνεται ότι είναι ωραίο. Με τα 10 φλιτζάνια κολοκύθα κόκκινη τριμμένη και 1 κιλό αλεύρι χωριάτικο συν 1 φλιτζάνι φαρίνα, έχω κάνει τούτον το τυλιχτό στο σινί και 19 κολοκοτές μετρίες και δεν μου έμεινε τίποτα. Το καφέ χρώμα που φαίνεται είναι η κανέλα που έχω βάλει και σε κάποιους τόπους έπεσε πιο πολύ. Έπεσε λίγο περισσότερη κανέλα, γι' αυτό φαίνεται έτσι σκούρο, αλλά έχει ψηθεί ομοιόμορφα, ωραία. Τρώεται, αλλά ευραστή. Ωραία, σε λίγο. Σε λίγο. Εγώ νομίζω... Τα λες, Ναι. Σβήσε το φούρνο. Πόση ώρα πήραν του. Φίλες μου, έχουμε τελειώσει τις φλάβωτες. Φίλες μου, έχουμε τελειώσει τις κολοκοτές μας. Είναι γεμάτες μέσα. Πράγματι. Θα πεινάνω ρώτα και τούτη. Θα μπορούσαμε να τις ψήσουμε και στο ξυλόφουρνο. Άλλη φορά θα κάνουμε άλλα αυτοπαρασκευάσματα και θα χρησιμοποιήσω το ξυλόφουρνο και θα δείτε πώς το πληρώνουμε και όλη τη διαδικασία. Προς το παρόν τις έκαναμε στους ηλεκτρικούς μας φούρνους. Δοκιμάστε τες, απολαύστε τες γιατί είναι υπέροχες και πιστεύω ότι θα τις καταφέρετε διότι δίνω όλες τις λεπτομέρειες και περιμένω τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε γραφτεί. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε μας like και προωθήστε το και να είστε καλά. Και θα συνεχίσουμε. Εν τω μεταξύ ξεκίνησε και η κατασκευή της τρίτης τσάντας.